Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα είναι ουσιαστικά η πρώτη επίσημη πτήση του DJI Mini 4K στο κανάλι. Έχουν γίνει βέβαια δοκιμαστικές πτήσεις, αλλά σήμερα έχω φορτίσει, θα κάνουμε μια γύρα. Εδώ έχω έρθει σε ένα ωραίο σημείο, είναι και αρκετά ψηλά. Έχει λίγο αέρα, δεν με ανισχύει όμως με το Mini 4K. Αν ήμουνα με το Neo, δεν νομίζω να ήταν για πτήση για Neo. Τέλος πάντων για πάνω από 10-15 μέτρα. Αλλά με αυτό δεν νομίζω να έχουμε κανένα πρόβλημα. Το έχω βάλει κάτω όπως βλέπετε. Οι ρυθμίσεις όλες είναι στο auto, δεν θα πειράξω κάτι. Περιμένω λίγο οι δορυφόροι να ανέβουν από 16 να πάνε 20 και εν συνεχεία μόλις συμβεί αυτό, όπως βλέπετε ήδη πήγε 17, θα απογειωθούμε. Θα κάνουμε μια γύρα, θα βγάλουμε φωτογραφίες και στο τέλος, αν περισσέψει λίγο μπαταρία, θα δοκιμάσουμε και κανένα quick shot εδώ πέρα πάνω σε μένα για να δούμε τι κάνει. Δεν έχει tracking το drone αυτό όπως έχει το Neo, αλλά έχει πολύ καλύτερη εικόνα βίντεο και φωτογραφιών βέβαια. Ένα μόνο προβληματάκι έχει στο βίντεο που έτσι το έχω παρατηρήσει και είναι ακριβώς το ίδιο όπως ήταν και στο Mini 2, είναι ότι η εικόνα είναι λίγο oversaturated, δηλαδή τα χρώματα τα δείχνει πιο έντονα. Οπότε αν κάποιος στο post editing μετά, καλό θα ήταν να ρίξει λίγο το saturation, δηλαδή το πόσο έντονα φαίνονται τα χρώματα. Λοιπόν, είμαστε στους 18 δορυφόρους. Εγώ θα μπω λίγο μέσα στο αυτοκίνητο. 19 δορυφόρους. Έχω να το πετάξω κάποιες μέρες και γι' αυτό μπορεί να καθυστερεί να πιάνει τους δορυφόρους. Παρ' όλα αυτά όμως, εφόσον έχουμε βρει, έχει κάνει το home point, το έχει βρει, θα βάλω να γράφει κιόλας και πάω για απογείωση. Take off. Εν τω μεταξύ έχει και κάτι δέντρα από πίσω, τα οποία και αυτά μπορούν να εμποδίζουν στο GPS. Δεν είναι μόνο να έχουμε κάτι από πάνω. Το GPS, ξέρετε ότι οι δορυφόροι του GPS βρίσκονται στον θόλο του ουρανού, δηλαδή είναι και κάτω χαμηλά. Έχουμε ανέβει, πάρω λίγο ύψος ακόμα. Όπως βλέπετε το σημείο εδώ είναι αρκετά ψηλά. Και να κάνω και μία έτσι γύρα. Μάλιστα, ωραία. Οπότε πάμε εδώ να προχωρήσουμε σιγά σιγά. Έχω παρατηρήσει και κάποια άλλα πράγματα τα οποία θα τα πούμε τώρα κατά τη διάρκεια της πτήσης. Δεν κάνω range test αυτή τη στιγμή. Κάνουμε μία απλή πτήση του DJI Mini 4K. Όπως βλέπετε, από άποψη σταθερότητας και ορίζοντα είναι καρφί. Έρχομαι και εδώ, μπορεί ήδη να παρατηρείτε, τώρα μου έκανα κάποιες διακοπές, μπορεί ήδη να παρατηρείτε, βασικά θα πάρω λίγο ύψος ακόμα για να βοηθήσω το σήμα, γιατί είμαι σε λόφο μεν, αλλά μπροστά μου είναι λίγο πιο ψηλός ο λόφος. Μπορεί ήδη να παρατηρείτε λοιπόν ότι τα χρώματα είναι λίγο πιο έντονα από το κανονικό. Αλλά αυτό διορθώνεται στο post editing, χαμηλώνοντας το saturation, δηλαδή το πόσο έντονα φαίνονται τα χρώματα. Ας πούμε, π.χ. αυτά τα πράσινα τώρα εδώ πέρα που βλέπετε δεν είναι τόσο πράσινα, είναι υπερβολή. Είναι λιγότερο πράσινο. Πάμε λίγο, είμαι και μέσα στο αυτοκίνητο, δεν βοηθάει κιόλας, για το σήμα εννοώ. Πάμε λίγο προς τα κάτω. Πατάω και λίγο γκάζι. Και προχωράμε. Να πάμε γύρω στα 500 μέτρα. Δεν έχει τίποτα ιδιαίτερο να δεις εδώ πέρα. Για να δούμε από την άλλη. Καθ' όλη τη διάρκεια του βίντεο θα εναλλάσσω το τι βλέπω εγώ στο τηλέφωνο και το τι τραβάει το DJI Mini 4K για να μπορείτε να βλέπετε και εσείς την ποιότητα του βίντεο. Αυτή τη στιγμή τον ήλιο τον έχουμε πλάτη και τώρα τον ήλιο τον έχουμε στο πλάι. Φυσικά παρατηρείτε, εγώ είμαι εκεί πέρα που βλέπετε ότι δεν έχει χτισμένα σπίτια. Εκεί πέρα δεν βλέπετε το H που υπάρχουν στα άλλα drone, π.χ. στο Mini 4 Pro.
Δεν υπάρχει το H αυτό και ούτε μπορεί να εμφανιστεί, άρα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί με το ρανταράκι κάτω αριστερά, εκεί πέρα που λέει το H. Αν το στρέψουμε προς τα εκεί τον drone και πάμε όλο ίσια, θα βρούμε το home point. Πάμε λίγο προς τα εδώ. Όπως βλέπετε δεν υπάρχει πρόβλημα στον αέρα καθόλου. Αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι αν στρίβουμε έτσι με το Mini 4K, εδώ έτσι, βλέπετε ότι εν συνεχεία πηγαίνει λίγο στο πλάι σαν χελώνα. Θα πρέπει, δεν ξέρω γιατί δεν το έχουν κάνει αυτό το πράγμα, θα πρέπει για να στρίψετε απότομα και να φύγετε ίσια, με το συγκεκριμένο drone να πάλι το κάνει, πρέπει να στρίψετε, να κάνετε μάλλον και το δεξί μοχλό λίγο προς τα δεξιά. Δηλαδή στρίβω δεξιά και κάνω και το δεξί μοχλό προς τα δεξιά και έτσι με αυτόν τον τρόπο κάνω κοφτή στροφή. Κάνει κάποια προβλήματα γιατί είναι το σημείο, όπως σας είπα, προβληματικό εδώ. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, αφού κάναμε έτσι μία γύρα, όχι κάτι το σπουδαίο, θα πάμε εδώ και θα πάμε να βγάλουμε μερικές φωτογραφίες. Εδώ τώρα το έχω βάλει, εδώ τώρα στη φωτογραφία μπορείτε να παίξετε με Pro, αν και αν το βάλω auto μας βγάζει έτσι, και αν το βάλω με Pro μπορώ να πάω να πω ότι το ISO θα είναι 100 για να μου βγάλει όσο λιγότερο θόρυβο γίνεται και να παίξω με το shutter speed για να φέρω το κάτω εκεί πέρα που λέει 0,0 τώρα, και αν το βάλω εδώ λέει συν 0, συν 0,3, συν 0,7, σημαίνει ότι είναι πιο φωτεινό από ό,τι πρέπει. Αν το βάλω εδώ είναι με manual, και φυσικά στο manual, στο pro setting μάλλον, μπορώ να παίξω και με το white balance και να το κάνω λιγότερο θερμό. Νομίζω ότι αυτή την ώρα το πιο πραγματικό που φαίνεται αυτή τη στιγμή είναι αυτό εδώ. Ωραία, βγάλαμε και τις φωτογραφίες. Για να δούμε τι άλλο έχει από άποψη mode. Έχει και το πανόραμα, οπότε θα πάω να βγάλω και ένα πανόραμα. Έχει μόνο 3 mode στο πανόραμα, το sphere, το 180 και το wide angle. Ξέρετε πολύ καλά ότι το wide angle είναι το αγαπημένο μου. Και πάμε εδώ, έτσι, σε αυτό το σημείο, με αυτόματο να κάνουμε ένα wide angle. Όλες αυτές τις φωτογραφίες θα σας τις βάζω μετά για να βλέπετε και την ποιότητα. Πολύ σταθερό και μια χαρά. Εδώ πέρα πατάω να αλλάξω και θα το πάω βίντεο. Και σε αυτό το σημείο, παιδιά, επειδή δυσκολεύει λίγο το σήμα όντας μέσα στο αυτοκίνητο, θα βγω εκτός αυτοκινήτου, θα πατήσω να βγάζει και βίντεο και θα πάω έτσι στο χιλιόμετρο, να βεβαιωθώ ότι με έχω από πίσω. Ωραία. Είναι δύσκολο το σημείο εδώ, παρόλο που φαίνεται ότι είναι καλό. Έχει μπροστά δέντρα, έχει κολόνες ΔΕΗ, τα έχει όλα. ...600 με 9 μέτρα το δευτερόλεπτο. Sport mode πόσο θα πάει, για να δούμε. Sport mode, ναι, είναι αυτό του mini που βάζει την κάμερα προς τα κάτω γιατί γέρνει πολύ προς τον μπροστά. Sport mode είναι στα 14 και ανεβάζουμε. Μάλιστα. Οκ. Φυσικά και δεν συγκρίνεται, όπως βλέπετε κεντράρω με το H, δεν συγκρίνεται η σταθερότητα με το Neo. Το Neo βέβαια τα συγκρίνω, κάποιος μπορεί να πει δεν είναι τα ίδια drone, δεν είναι για την ίδια δουλειά. Συμφωνώ απόλυτα, αλλά εντάσσονται στην ίδια κατηγορία του αρχάριου. Γι' αυτό και κάνουμε τη σύγκριση. Ένας αρχάριος θα κοιτάξει μεταξύ αυτών των δύο drone, του Neo και του DJI Mini 4K, και μετά βέβαια αν θέλει να δώσει κάτι παραπάνω θα πάει σε Mini 3 ή Mini 4 Pro, το οποίο σαν κατηγορία πλέον ξεφεύγει.
γιατί έχουν γίνει πολύ καλύτερα και ξεφεύγει και σε τιμή κυρίως. Ξαναμπαίνω πάλι μέσα, δεν παλεύεται γιατί φυσάει και... Λοιπόν, έρχομαι προς τα πίσω σιγά σιγά για να κάνουμε ένα quick shot πάνω μου. Εδώ κάπου πρέπει να είμαι. Έχω ξεχάσει, έχω συνηθίσει τόσο καιρό με τα drone που πετάω που έχουν το H πάνω στην... Να με βρήκα, που έχουν το H πάνω στην εικόνα. Να πάμε και μία από πίσω. Το ακούω να περνάει από πάνω. Και σε αυτό το σημείο θα γυρίσω. Τώρα κάνω και τους δύο μοχλούς δεξιά για να πάρει τη στροφή πιο απότομα. Και όπως βλέπετε, λόγω του ήλιου. Ωραία. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Να δοκιμάσω να κάνω ένα quick shot πάνω μου, αφού κατεβάσω κάμερα και κατέβω και εγώ λίγο. Να το ψάξω να το βρω, μάλιστα εκεί είναι, και να βρω λίγο τη γωνία με την οποία θα κάνουμε αυτό το quick shot για να μην έχουμε θέματα. Για να δούμε, ας έρθω λίγο πιο εδώ, είναι πιο ανοιχτά από την πίσω πλευρά. Ναι, βέβαια. Ωραία. Και θα έρθω λίγο πιο κάτω και θα σταματήσω το βίντεο, θα πάω στα quick shots, θα διαλέξω ένα, εντάξει, θα κάνουμε ένα drone, δεν νομίζω ότι, και θα το βάλω στα 60 μέτρα και θα είμαι stand by 3, 2, σε περίπτωση που γίνει καμιά στραβή και δεν βλέπω εμπόδια από πίσω, να το σταματήσω. Όχι, δεν έχει καθόλου εμπόδια. Και αυτό είναι και το drone. Μου φαίνεται ότι θα κάνω και ένα rocket μόλις γυρίσουμε πίσω. Quick shot complete. Το drone γυρνάει πίσω. Α, ξέχασα, ορίστε. Εδώ κάτω δεξιά, αυτό να το κάνουμε 4K, δεν πειράζει. Το πήρε σε 1080 το βίντεο. Γυρνάει πίσω και τώρα να έρθω λίγο από μπροστά. Λίγο έτσι, λίγο έτσι, λίγο έτσι. Για να δούμε, έχει δέντρα εδώ. Έχει αυτά τα δέντρα, δεν νομίζω να το επηρεάσουν όμως. Πάμε και βλέπουμε να κάνουμε ένα rocket. Εδώ είμαστε. Και στο altitude πόσο είμαστε, ας το πάει 40 μέτρα. 3, 2, Και πάλι θα είμαι stand-by 1. σε περίπτωση που γίνει καμιά στραβή να πατήσω το Χ στο κινητό απάνω, έτσι ώστε να μην έχουμε κάποιο θέμα. Μάλλον στο κατέβασμα ίσως θα χρειαστεί να το πατήσω, στο return δηλαδή, γιατί είμαι πολύ κοντά στα δέντρα. Μην ξεχνάτε, δεν έχει αισθητήρες αποφυγής εμποδίων το DJI Mini 4K. Και όμως το φέρνει τον drone, όπως βλέπετε, από εκεί που ξεκίνησε. Πολύ καλό αυτό. Άρα δεν το φέρνει από πάνω από το αντικείμενο που διαλέξαμε. Και έρχεται το Mini 4K και πάρκαρε εκεί. Εγώ θα το γυρίσω σε βίντεο, θα βάλω να γράφει κιόλας και θα βγω από το αυτοκίνητο, με βλέπετε εδώ, και θα έρθουμε για την προσγείωση. Και προσεκτικά, με απαλές κινήσεις, πάνω, Landing. ελπίζουμε, στο landing pad. Landing. Παραλίγο. Τα δύο ποδαράκια μπροστά είναι εκτός, αλλά δεν μας πειράζει γιατί
προσγειώθηκε μια χαρά. Λοιπόν, αυτή ήταν η πρώτη πτήση του DJI Mini 4K. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω, ερωτήσεις και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!